πραγματικότητα εδώ στη σχολή σας, δάσκαλε, κατευθείαν το μάτι μας έπεσε στα όμορφα κύπελα που έχετε εδώ. Τι αντιπροσωπεύει το καθένα και πού τα έχετε κερδίσει? Ναι. Εδώ η Ελληνική Ομοσπονδία μας μαζί με την Ένωση Νοτιού Τάικβοντό Ελλάδος διοργανώνει κάθε χρόνο, 2 φορές το χρόνο, αυτό το φεστιβάλ το οποίο λέγεται Κιμ και Λιου. Εδώ ο σύλλογος μας στην κατηγορία του 2006, το τρίτο αγωνιστικό φεστιβάλ, βγήκε δεύτερος σύλλογος. Αμέσως μετά, στο τέταρτο Κιμ και Λιου φεστιβάλ, βγήκαμε τρίτο σύλλογος στην κατηγορία του 2006. Και στο πέμπτο Κιμ και Λιου βγήκαμε πρώτο σύλλογος. Είναι διαχρονική η δουλειά και οι μαθητές μου εδώ και τα παιδιά είναι πάρα πολύ καλά, υπάκουα και κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Το Taekwondo είναι ένα κορεάτικο άθλημα. Εδώ στο Λουτράκι είμαι εγώ τώρα εδώ 5 χρόνια. Ήμουνα στην Αθήνα και είχα μια σχολή εκεί 30 χρόνια, την έχω αφήσει σε κάποιοι μαθητές μου και ερχόμενος εδώ στο Λουτράκι ξεκίνησα πάλι από την αρχή. Έχω φτιάξει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Τα παιδάκια εδώ στο σύλλογό μας ξεκινάνε από 3 χρονών σε τμήματα. Αυτή εδώ είναι η αγωνιστική ομάδα που είδαμε σήμερα και κάναμε ένα πρόγραμμα προπόνησης, το οποίο αυτό το πρόγραμμα είναι για αγώνες, μόνο για αγώνες και δάσκαλε, το Taekwondo είναι για όλες τις ηλικίες. Από πού ξεκινάει και πού τελειώνει, τι τμήματα έχετε? Το Taekwondo είναι για όλες τις ηλικίες, για αγόρια, για κορίτσια, άνδρες, γυναίκες, έφηβους, νεάνιδες. Ξεκινάει από 3 χρονών και δεν έχει όριο ηλικίας. Εδώ ο μεγαλύτερος που έχουμε είναι γύρω στα 50, κάπου εκεί, το μεγαλύτερο τμήμα που έχουμε. Πόσο σημαντικό είναι, δάσκαλοι, σε αυτές τις εποχές που διανύουμε από την μικρή παιδική ηλικία, αλλά και μεγαλώνοντας, να ασχολούνται με τον αθλητισμό και γενικότερα, αλλά και ειδικότερα με το Taekwondo? Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλα τα παιδιά πρέπει να ασχολούνται με το άθλημα ή με πολεμικές τέχνες, γιατί σήμερα στις μέρες που ζούμε είναι αναγκαίο αυτό για τα παιδιά μας. Ένας γονιός που μας παρακολουθεί μπορεί να θέλει να φέρει το παιδί του εδώ και το ίδιο το παιδί να θέλει να γραφτεί και να φοβάται ότι Taekwondo έχει να κάνει με ξύλο, ότι το παιδί μπορεί να γίνει επιθετικό. Τι έχετε να πείτε σε όλα αυτά τα σενάρια? Το Taekwondo δεν διδάσκει επιθετικές κινήσεις εξ αρχής. Το Taekwondo είναι ένα άθλημα που διδάσκει πειθαρχία, σεβασμό. Είναι μια πολεμική τέχνη, το λέει και η λέξη πρώτα, μαθαίνουμε τέχνη και δεν έχουμε καθόλου δεν δίνουμε καθόλου την εντύπωση ότι τα παιδιά εδώ μαθαίνουν ξύλο και πηγαίνουν και χτυπάνε οποιονδήποτε έξω. Αυτό το απαγορεύουν και εμείς εδώ οι δασκάλοι και όλες οι πολεμικές τέχνες το ίδιο. Τον ίδιο σκοπό έχουν. Μας είπαν οι μικροί αθλητές ότι λαμβάνουν μέρος και σε αγώνες. Πόσο σημαντικό είναι για ένα παιδάκι ηλικίας, όπως είδαμε, μέσα από 6 χρονών, 7, 8, 9, 10, να έχει τις πρώτες εμπειρίες στη ζωή του και να πάει και να αγωνιστεί με άλλα παιδάκια που δεν τα γνωρίζει? Ναι, σε αυτές τις μικρές ηλικίες ξεκινάμε σταδιακά. Τα παιδιά μέσα από διάφορες φιλικές συναντήσεις, διάφορους φιλικούς αγώνες, μετά πιο επίσημα αποκτούν εμπειρίες και όταν φτάσουν σε κάποιες ηλικίες στους 5, 11 χρονών, εκεί μετά μπορούν να παίξουν πανελλήνια πρωταθλήματα, όπως είναι μετά εφήβων νεανίδων επίσης πανελλήνιο, ανδρών γυναικών το ίδιο πανελλήνια πρωταθλήματα και όποιος βγει πρώτος μετά στο πανελλήνιο πρωτάθλημα μπαίνει και εθνική ομάδα. Κάτι ακόμα, μια διευκρίνηση. Ακούσαμε μέσα από τα παιδάκια να έχουν διάφορα χρώματα ζώνης. Όλοι έχουν στόχο να φτάσουν στη μαύρη ζώνη. Πώς γίνεται αυτό, πώς προχωρούν και πού τελειώνει το Taekwondo και αν τελειώνει ποτέ? Ναι. Τα παιδιά ξεκινάνε από την άσπρη ζώνη. Μαθαίνουμε, η κάθε ζώνη έχει κάποια συγκεκριμένη ύλη.
Όλα τα παιδιά μαθαίνουν τη συγκεκριμένη ύλη για τη ζώνη τους και ξεκινάμε από τις εύκολες ζώνες και φτάνοντας στη μαύρη ζώνη. Όλα τα παιδιά τώρα εδώ έχουν το σκεπτικό να φτάσουν στην μαύρη ζώνη. Για μένα αυτό δεν είναι να φτάσει κάποιος στη μαύρη ζώνη και μετά τελειώνει. Αυτό δεν τελειώνει ποτέ. Είναι ένας τρόπος ζωής που δεν τελειώνει στη μαύρη ζώνη. Απλώς τώρα το σκεπτικό των παιδιών είναι στη μαύρη ζώνη, συνδυάζοντάς το με διπλώματα αγγλικών, διάφορα άλλα τέτοια. Αυτά συνδυάζουν το taekwondo μόλις φτάσουν στη μαύρη ζώνη. Πώς νιώθει ένας δάσκαλος όταν βλέπει ότι όλα όσα μαθαίνει στους μαθητές του γίνονται πράξη, εξελίσσονται και μέρα με την ημέρα, προπόνηση με την προπόνηση, πηγαίνουν από το καλό στο καλύτερο? Ναι. Ένας δάσκαλος σίγουρα είναι ευτυχισμένος όταν παίρνει ένα παιδάκι το οποίο γράφεται και δεν ξέρει να περπατήσει, δεν ξέρει ποιο είναι δεξί αριστερό και κάποια στιγμή ο δάσκαλος το πλάθει και τον φτιάχνει, μπορεί και πρωταθλητή. Ωραία όλα αυτά που είπαμε, ωραία παρακολουθήσαμε τα πλάνα και είδαμε μία προπόνηση, όμως πού μπορεί να σας βρει κανείς, ποια είναι τα τηλέφωνά σας και η οδός εδώ στο Λουτράκι? Ναι. Και τι ώρες? Ο σύλλογος λέγεται Αθλητικός Σύλλογος Αστέρας Taekwondo Λουτράκι και είμαστε στην Λεωφόρο Αθηνών 263 ή Ελευθερίου Βενιζέλου 263, έτσι είναι. Και το τηλέφωνο είναι 6937 366 783. Ποιες μέρες την εβδομάδα είστε ανοιχτά? Είμαστε από τη Δευτέρα μέχρι την Παρασκευή, από τις 6 ώρα μέχρι τις 9.